Μία στο τόσο θα τύχει να τραβήξει το βλέμμα σου κάποια ταινία στην τηλεόραση που προς στιγμήν υποτίμησες ενώ κοιτούσες το κινητό σου κάνοντας άσκοπο scrolling στα social media. Ωστόσο, καθώς η πλοκή εξελίσσεται σταδιακά η ταινία σε καθυλώνει τόσο που να τη σκέφτεσαι για αρκετό καιρό μετά την προβολή της. Συνήθως πρόκειται για ένα έργο που προκαλεί συναισθηματική οδύνη και αγωνία, αλλά ταυτόχρονα σε απορροφάει σε σημείο που είναι αδύνατο να αποσπάσεις την προσοχή σου από την οθόνη. Και όχι, δεν αναφέρομαι σε ταινίες τρόμου, αλλά σε δράματα που χρησιμοποιούν τις τραγικές πραγματικότητες της ζωής για να προκαλέσουν βαθύ τραύμα στο κοινό. Όπως το Εξπρές του Μεσονυχτίου, Πλατούν, Μαθήματα Αμερικανικής Ιστορίας, Μη Αναστρέψιμος και 127 ώρες. Ενώ όλες οι παραπάνω ταινίες προκαλούν έντονη συναισθηματική αντίδραση στο κοινό μέσω της εξαιρετικής οπτικοακουστικής αφήγησης, καμία από αυτές δεν αναπαριστά εις βάθος την ανθρώπινη εμπειρία μέσα από ένα καθοριστικό, τραγικό δυστύχημα όπως έκανε το Sound of Metal. Σε σκηνοθεσία Darius Marder, η ταινία περιηγείται με μαεστρία την πολυπλοκότητα της αυτοαποδοχής, της ορίμανσης και της επιμονής μπροστά σε μια πρωτόγνωρη δοκιμασία. Στο επίκεντρο της ταινίας βρίσκεται ο Ρούμπεν που τον υποδίεται με εντυπωσιακή αυθεντικότητα ο Riz Ahmed. Ο Ρούμπεν είναι drummer σε ένα heavy metal συγκρότημα που αποτελείται από δύο άτομα. Όλη του η ζωή τροφοδοτείται από την αγάπη του για τη μουσική. Συνοδοιπόρος στο πάθος του να πραγματοποιεί συναυλίες είναι η τραγουδίστρια του συγκροτήματός του, η κοπέλα του, Λου. Έχοντας επιλέξει μινιμαλιστικό τρόπο και νομαδική ζωή και οι δύο βγάζουν τα προστοζήν από παραστάσεις που παίρνουν μέρος τα βράδια στις Ηνωμένες Πολιτείες. Και οι δύο δείχνουν ευτυχισμένοι οδηγώντας τα πρωινά με το τροχόσπιτο στο οποίο κατοικούν προς τον επόμενο προορισμό τους για την περιοδεία. Όλα κυλούσαν υπέροχα για το ζευγάρι, μέχρι που μία μέρα η μοίρα αποφασίζει να στερήσει τη βασική ικανότητα του Ρούμπεν πάνω στην οποία έχει χτίσει όλη του τη ζωή. Σε άρνηση, εθελοτυφλή μπροστά στο γεγονός ότι χάνει σταδιακά την αίσθηση της ακοής, το κρατάει κρυφό από τη σύντροφό του και δεν ακολουθεί τη συμβουλή του γιατρού να μείνει μακριά από δυνατούς θορύβους προτού κουφαθεί εντελώς. Όταν τελικά ξεσπά και το παραδέχεται στην κοπέλα του, η Λου αποφασίζει να σταματήσει τις εμφανίσεις για να τον προστατέψει. Μπροστά σε αυτή τη νέα πρόκληση, ένας παλιός εθισμός που προσπαθεί να ξεπεράσει εμφανίζεται στον ορίζοντα. Η εξάρτησή του από τα ναρκωτικά. Ανησυχώντας γι' αυτό, ο σύμβουλός του στο κέντρο αποτοξίνωσης βρίσκει ένα αγροτικό καταφύγιο απεξάρτησης για κοφούς, το οποίο διοικείται από τον Τζο, έναν πρώην αλκοολικό που έχασε την ακοή του στο Βιετνάμ. Ενώ η μοίρα του φέρθηκε αδυσόπιτα και η σχέση του με τη Λου δεν έχει την ευνοϊκή εξέλιξη που ο ίδιος περίμενε, ο Τζο και τα άλλα μέλη του καταφυγίου ανοίγουν νέες προοπτικές στη ζωή του. Καθώς ο Ρούμπεν αντιμετωπίζει αρκετές δυσκολίες στο να αποδεχτεί τη νέα πραγματικότητα, ο Τζο τον αναγκάζει να απομακρυνθεί από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και να μάθει νοηματική γλώσσα. Του αναθέτει επίσης την αυτόματη γραφή στην προσπάθειά του να το συμφιλιώσει με τη σιωπή, πράγμα που αρχικά φέρνει το αντίθετο αποτέλεσμα. Μακριά από τις οδικές εκδρομές γεμάτο θόρυβο και αδρεναλίνη, ο Ρούμπεν ξεκινά το ταξίδι του στον κόσμο της σιωπής και της γαλήνης και παρόλο που έχασε την αίσθηση της ακοής, ετοιμάζεται να ανακαλύψει τη μαγεία της βαθιάς επικοινωνίας με τους συνανθρώπους του αλλά και με τον εαυτό του. Και τελικά φτάνει να βρίσκεται σε ένα σταυροδρόμι διχασμένος μεταξύ της επιθυμίας του να επιστρέψει στην προηγούμενη ζωή του και στο να επιλέξει να διανύσει έναν αβέβαιο δρόμο που ανοίγεται μπροστά του. Επιφανειακά, το Sound of Metal διηγείται μια ιστορία για έναν drummer που χάνει την ακοή του και αντιμετωπίζει δυσκολίες στο να ανταπεξέλθει στην πραγματικότητα. Αλλά στον πυρήνα του είναι ένα σπάνιο παράδειγμα που μας μαθαίνει να εκτιμάμε τα πράγματα που θεωρούμε δεδομένα και πως οι σκιές του παρελθόντος που αρνούμαστε να αφήσουμε πίσω μπορούν να επηρεάσουν το παρόν και να αποτελέσουν εμπόδια για το μέλλον μας. Και αυτό ισχύει για όλα τα πράγματα για τα οποία θρηνούμε. Μια αίσθηση που χάσαμε, μια παλιά δουλειά ή μια πρώην σχέση. Η ομορφιά αυτής της ταινίας βρίσκεται στην απουσία
απώλεια ψεγάδιας των χαρακτήρων. Ακόμη και ο Τζο, ο οποίος υποτίθεται ότι ήταν μέντορας του πρωταγωνιστή, λόγω του στρατιωτικού του υπόβαθρου και των απαρχαιωμένων πεποιθήσεων, εκφράζει συχνά αμφιλεγόμενες απόψεις. Το Sound of Metal προτάθηκε για 6 Όσκαρ, έχοντας κερδίσει επάξια του καλύτερου μοντάζ και του καλύτερου ήχου. Το μοντάζ είναι πράγματι εξαιρετικό, προκαλώντας μια έντονη τραυματική εμπειρία στο θεατή. Αυτό επιτυγχάνεται κυρίως μέσω της εισαγωγής των ήχων της καθημερινής ρουτίνας του χαρακτήρα, δημιουργώντας μια εξωπραγματική ατμόσφαιρα όπου η απουσία οικείων θορύβων, του μίξερ, της καφετιέρας, του ντους γίνεται αντιληπτή όταν ο Ρούμπεν χάνει την αίσθηση της ακοής του. Ο σχεδιαστής του ήχου, Νίκολας Μπέκερ, κατάφερε να δημιουργήσει μια ακουστική ψευδαίσθηση που μιμείται την οπτική γωνία κάποιου με απώλεια ακοής. Το επίτευγμά του ήταν το αποτέλεσμα μιας ερευνητικής διαδικασίας διάρκειας ενός έτους, κατά το οποίο ο Μπέκερ συμβουλεύτηκε ακοολόγους, άτομα που υπέστησαν απώλεια ακοής και άτομα που γεννήθηκαν κοφοί. Το προϊόν της δουλειάς του προκαλεί φόβο όχι μόνο στους μουσικούς αλλά και σε όποιον βλέπει τη σταδιακή κάθοδο του Ρούμπεν προς την κόφωση. Η ανθρώπινη ακοή εκτείνεται σε συχνότητα από 20 έως 20.000 Hz και όταν κάποιος στερείται την ακοή του, το αυτή χάνει σταδιακά την ικανότητα να ανιχνεύει ήχους, συνήθως εκείνους στις υψηλότερες συχνότητες, με αποτέλεσμα να αντιλαμβανόμαστε τους ήχους στις χαμηλές συχνότητες κάπως έτσι. Ήμουν ο Κωνσταντίνος, σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο. You look and sound like an addict.